με το όνομα. Να καλημερίσω τον Σάββατο Καλετερίδη. Καλημέρα Στέφανε. Νομίζω ότι οι Έλληνες, καλημέρα Σάββα, οι Έλληνες ξεχνάμε το Κυπριακό. Μέχρι πριν από 15-20 χρόνια υπήρχε μια προσπάθεια να μην αφήσουμε πίσω αυτή την ιστορία σαν κάτι δεδομένο και ξεχασμένο. Όμως η Κύπρος παραμένει διαιρεμένη, τα προβλήματα είναι τεράστια και η επιθετική στρατηγική των Τούρκων αυξάνει τις απαιτήσεις τους και προχωράει ακόμη περισσότερο. Τελικά εκείνο το πραξικόπημα στις 15 ήταν μια στημένη ιστορία, γιατί ήταν τόσο αφελείς οι συνταγματάρχες να πέσουν σε αυτή τη μεγάλη παγίδα που στήθηκε έτσι ώστε οι Τούρκοι να μπουν στο νησί. Θα απαντήσω αφού κάνω μια μικρή εισαγωγή. Ξέρετε, αν ήμουν ένας παρατηρητής από τρίτη χώρα και έβλεπα την Ελλάδα να έχει χάσει, διότι ναι μεν δεν ήταν Ελλάδα η Κύπρος, αλλά ξέρετε ήταν απολύτως ελληνικά τα περισσότερα από τα μέρη που καταλήφθηκαν. Η Κεριναία ήταν μια απολύτως ελληνική πόλη. Αν ήμουν λοιπόν ένας ξένος παρατηρητής και έβλεπα την Ελλάδα να χάνει μια περιοχή ελληνική διαχρονικά και να μην κάνει τίποτα για 50 χρόνια, ενώ το αντιθέτως οι Τούρκοι, Αζέροι και Τούρκοι, έχασαν πριν 32 χρόνια τον Αγκόρνο Καραμπάχ, αλλά και άλλες περιοχές, επειδή πήγα και δεν προπάτησα, μετά από 30 χρόνια έκαναν μια στρατηγική, τα ξαναπήραν πίσω. Εμείς λοιπόν είναι η στρατηγική που ακολουθήσαμε διαχρονικά και για την Κωνσταντινούπολη που χάσαμε τον ελληνισμό, χωρίς να αντισταθούμε, χωρίς να πληρώσει η Τουρκία τίμημα, διότι σου λέει οι Έλληνες δεν αντιδρούν, κάνε και αυτό, έκαναν το Κυπριακό και εμείς είμαστε 50 χρόνια άπραγοι, περιμένουμε τον Γενικό Γραμματέα των ΗΠΑ να λύσει το Κυπριακό. Μα πώς είναι δυνατόν να υπάρχει τέτοια πολιτική αφέλεια, να πιστεύουμε ότι ο Τούρκος που κατέχει το νησί έχει και 40.000 στρατό πάνω, ότι θα υποχωρήσει και θα κάνει πίσω. Πρέπει να είναι αφελής κανείς για να το πιστέψει. Εν πάση περιπτώσει πάμε τώρα να δούμε το πραξικόπημα. Ακούστε, η Κύπρος, όπως αποδείχθηκε και από τις πρόσφατες εξελίξεις στη Μέση Ανατολή, είναι το αβύθιστο αεροπλανοφόρο. Είναι η γεωπολιτική αξία της Κύπρου, είναι και θα είναι και στο μέλλον ανεκτήμητη. Εκεί λοιπόν, επειδή υπήρχε αυτή η ασάφεια για το πού θα πάει η Κύπρος και ξεκίνησε το 1955 και πρώτα ο Παπάγος με τις προσφυγές του ΟΗΕ και μετά ο ένοπλος αγώνας για την απελευθέρωση της Κύπρου από την ΕΟΚΑ, από εκεί και μετά άρχισαν να γίνουν τα σχέδια. Δηλαδή πρώτα επινοήθηκε η τριμερής τέλη Αυγούστου του 1955, όπου η Ελλάδα σύρθηκε στην τριμερή, είχε πεθάνει νομίζω ο Παπάγος ακέφαλη, σύρθηκε στην τριμερή, εκεί βάλαμε την Τουρκία στο παιχνίδι και από εκεί και μετά ο στόχος της Τουρκίας και των Βρετανών ήταν η διχοτόμηση του νησιού. Ο Γεώργιος Παπανδρέου τη δεκαετία του 60, βλέποντας αυτά τα σχέδια της Τουρκίας, αφού είχε ήδη ιδρυθεί η Κυπριακή Δημοκρατία, και επειδή θεώρησε ότι είναι υποχρεωμένος από τις συμφωνίες που είχε υπογράψει ο Καραμανλής και ο Αβέροφ για ότι η Ελλάδα είναι εγγυήτρια δύναμη, είχε το θάρρος και έστειλε την μεραρχία στην Κύπρο. Τι σημαίνει μεραρχία στην Κύπρο? Μια ελληνική μεραρχία την έστειλε με κεκαλυμμένο τρόπο, δηλαδή με κυπριακές ταυτότητες και με κυπριακά ονόματα, έστειλε 7.000 περίπου 8.000 άντρες και πυροβολικό, και δηλαδή είχε και ισχύ πυρός, και αυτό άλλαξε τα δεδομένα στο Κυπριακό. Δηλαδή δεν μπορούσαν Άγγλοι και Τούρκοι να εφαρμόσουν το σχέδιο που είχαν κάνει από το 1956. Εδώ υπάρχουν και ντοκουμέντα για αυτά, για το διαμελισμό του νησιού. Και έτσι δεν υπήρχε κομμουνιστική απειλή στην Ελλάδα το 1967. Αυτοί λοιπόν οι Αγγλοσάξονες που ήθελαν αυτό το σχέδιο για την Κύπρο έφεραν τη Χούντα το 1967, κάνουν μια απλοϊκή αλλά όχι αφελή ανάγνωση της ιστορίας, έφεραν τη Χούντα το 1967. Γι' αυτό μία από τις πρώτες πράξεις της Χούντας ήταν να αποσύρει τη μεραρχία, που ήταν το βασικό πρόβλημα για το διαμελισμό του νησιού.
Στη συνέχεια η Χούντα του Παπαδόπουλου στάθηκε στα πόδια της και όταν είδε το έργο, σε εισαγωγικά, του διαμερισμού της Κύπρου, δεν συνένεσε. Έβγαλαν από την πρίζα τον Γεώργιο Παπαδόπουλο, έφεραν τον Ιωαννίδη. Ακριβώς γι' αυτό και η πρώτη Χούντα και η δεύτερη Χούντα στόχος ήταν η Κύπρο, στόχο είχαν την Κύπρο, όχι την κομμουνιστική απειλή που δεν υπήρχε. Ο Ιωαννίδης λοιπόν, έχω μαρτυρία ανθρώπου, ο οποίος είναι ζωή και θα την καταγράψω και τηλεοπτικά για να μείνει, ο οποίος μου είπε το εξής, Στέφανε. Είναι, λέει, Μάρτης ή Απρίλης το 1974, αυτός δούλευε στον Ωνάση στις ναυλώσεις των πλοίων και ήταν της εμπιστοσύνης του γιατί ήταν νέο παιδί, πατριώτης, βορειοπυρώτης. Και ο Ωνάσης στην ακμή του, έτσι. Ο Ωνάσης από τους πιο ισχυρούς ανθρώπους στον κόσμο. Και με συνομιλητές. Αυτός λοιπόν κάποια στιγμή από τη Νέα Υόρκη ήρθε στην Αθήνα το Μάρτιο ή τον Απρίλιο του 1974. Επιστρέφοντας πίσω είπε στον κύριο Χάρη Γκαζιόνι, αυτός ήταν ο σύμβουλός του, λέει ένα περίεργο πράγμα, πολύ αισιόδοξο είδα, λέει, τον Ιωαννίδη. Λέει. Γιατί, ναι, μόλις πήγα στην Αθήνα ζήτησε να τον δει ο Ιωαννίδης γιατί ήταν ο ισχυρότερος άνδρας στον κόσμο τότε. Λέει τι αισιόδοξο. Είπε, λέει, ότι θα πάρουμε την Κύπρο και τη Βόρειο Ήπειρο. Και ο Ιωαννίδης ήταν υπηρώτης από τα Γιάννενα. Πώς θα γίνει αυτό? Θα μας βοηθήσουν οι Αμερικανοί, λέει, αλλά μου ζήτησαν να βγάλω τον παπά από τη μέση. Εννοεί το Μακάριο. Και το επιχειρηματικό μυαλό λέει, καλά, αφού είναι τόσο σημαντικό για τους Αμερικανούς, γιατί δεν το βγάζουν αυτοί από τη μέση και ζητούν από σένα? Τι θέλω να πω? Ότι το πραξικόπημα ήταν έμπνευσης του αγγλοσαξονικού παράγοντα που είχε στόχο αυτό που σχεδίασε από το 1956, το διαμερισμό του νησιού δηλαδή. Έκαναν το πραξικόπημα για να μπορέσει να ελέγξει την Κύπρο, να μην τυχόν η Κύπρος μπορέσει και φύγει είτε στον τρίτο κόσμο είτε έχει καλύτερη σχέση με τους Ρώσους. Προφανώς. Και αυτό, ναι, αυτό είναι το... Αλλά τι θα μπορούσε να κάνει ο Μακάριος? Το μείζον είναι ότι όταν έχεις δύο ανθρώπους, είναι η μαγική συνταγή σε εισαγωγικά, το διέρη και βασίλευε. Όταν έχεις δύο ανθρώπους πάνω στο νησί να συγκρούονται, να είναι αντίπαλοι, τότε δεν υπάρχει καμία δύναμη να σε βγάλει από το νησί και να φέρουμε στις βάσεις τις βρετανικές. Δηλαδή η τριμερής είχε ακριβώς αυτόν τον στόχο. Για να μην είχε αντίπαλο η Βρετανία την Ελλάδα, έβαλε τον Τούρκο ως συνομιλητή πάνω στο νησί και έτσι οι συγκρούσεις γινόταν μεταξύ Ελλήνων και Τούρκων. Ενώ οι βάσεις παρέμεναν οι ίδιες, έτσι. Και στο ακροτήρι και θα παραμείνουν. Εσαΐ όσο υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Δεν θέλουν καθαρές λύσεις οι μεγάλες δυνάμεις. Θέλουν τέτοιες λύσεις που να καθιστούν το ρόλο τους, τον επιδιαιτητικό τους ρόλο. Αυτό είναι ένα καλό απαραίτητο μάθημα προς κάθε κατεύθυνση για τα σύγχρονα δεδομένα, καθώς η ελληνική πλευρά πρέπει να αναλογιστεί που στηρίζεται, γιατί στηρίζεται, ποιες δυνάμεις χρησιμοποιεί, τι αύριο έχει η άμυνα της Ευρώπης και τι αύριο έχει η δική μας άμυνα απέναντι σε αυτή την ιστορία. Τώρα, σε σχέση με το τι θα μπορούσε να κάνει ο Μακάριος εδώ, δεν είμαι σίγουρος ποια ήταν η εθνική στρατηγική. Όταν ξεκίνησε ο Παπάγος τις προσφυγές στον ΟΗΕ, τότε ήταν βέβαιο ότι θα έρθει αντιμέτωπος με την Βρετανική Αυτοκρατορία. Το Αυτοκρατορία σε εισαγωγικά. Μια πανίσχυρη χώρα, παρότι βγήκε από το δεύτερο παγκόσμιο πόλεμο αποδυναμωμένη, παρέμεινε μια πανίσχυρη χώρα σε σχέση με την καθημαγμένη Ελλάδα μετά τον εμφύλιο. Από εκεί και μετά λοιπόν, αφού έκαναν μια εθνική στρατηγική, γιατί η Ελλάδα σχεδίασε την ΕΟΚΑ, δεν ξεφύτρωσε μόνη της, αφού έκανε το Εθνικό Κέντρο μια εθνική στρατηγική του ένοπλου αγώνα, ο ένοπλος αγώνας έπρεπε να πάει μέχρι το τέλος. Τι κάνανε λοιπόν? Έκαναν έναν συμβιβασμό, καταρχάς δέχθηκαν την τριμερή, το λάθος, και από, ξέρετε τι έγινε, μια που είμαστε και στη Θεσσαλονίκη τώρα και έχουμε προσφυγικό κόσμο εκεί, όταν ξεκίνησε η τριμερής, ο Στεφανόπουλος που εκπροσωπούσε την Ελλάδα, έβαλε όρους, οι οποίοι όροι, τους οποίους όρους δεν τους δεχόταν η Βρετανία. Και τι
σκαρφίστηκαν οι Βρετανοί, σκαρφίστηκαν τη βόμβα στο σπίτι του Μουσταφά Κεμάλ, ενώ ήταν σε εξέλιξη οι τριμερείς, εξόντωσαν τον ελληνισμό της Κωνσταντινούπολης και έδωσαν ένα μήνυμα στην Ελλάδα: κοίτα τι έχεις να πάθεις. Και έτσι από τότε άρχισε η Ελλάδα να αντιλαμβάνεται ότι έχει μπει στην παγίδα, μια παγίδα που κατέληξε το 1959-60 στις συμφωνίες Ζερίχης και Λονδίνου, που αν διαβάσει κανείς το Σύνταγμα δεν μπορούσε να λειτουργήσει αυτό το κράτος, διότι έδινε στους Τουρκοκύπριους δικαίωμα βέτο στη λειτουργία της κοινωνίας, όχι μόνο του κράτους. Και έτσι ζήτησε ο Μακάριος τα Χριστούγεννα το 1963, αφού διαβουλεύτηκε με τους Βρετανούς, ζήτησε τις 13 αλλαγές στο Σύνταγμα. Είχαμε τις συγκρούσεις με τους Τούρκους, τις ενδοκοινοτικές, τις ενδοκοινοτικές, τους θύλακες, που οι θύλακες ήταν ο θεμέλιος λίθος για το διαμερισμό. Ουσιαστικά ήταν τα προπύργια της εισβολής και δημιουργήθηκαν και οντότητες με οπλισμούς. Τώρα Στέφανε, μια που μου δίνεις την ευκαιρία. Εδώ λοιπόν έχουμε το εξής. Έγινε το πραξικόπημα. Το πραξικόπημα ήταν εξ αντικειμένου προδοτικό. Τώρα δεν μπορούμε ψυχολογικά να ερμηνεύσουμε αν το έκαναν επειδή πήραν λεφτά ή επειδή εξαπατήθηκαν. Εξ αντικειμένου ήταν προδοτικό, άλλωστε το πτώμα είναι μπροστά μας. Και είναι η διαιρημένη Κύπρος, η διαμερισμένη Κύπρος. Το θέμα είναι το εξής, ότι έπεσε η Χούντα με την εισβολή των Τούρκων, οι οποίοι είχαν πάρει το 5,5-6% όταν ήρθε η μεταπολίτευση, η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας. Επί κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας χάθηκε το υπόλοιπο 30-31% χωρίς να κουνήσουν το δαχτυλάκι τους. Που αυτό είχε πει ο Ανδρέας Παπανδρέου κάποια στιγμή και μετά δεν το ξαναείπε, ότι στην ουσία είχαμε αλλαγή φρουρά στο 1974. Δηλαδή αυτοί που είχαν φέρει την πρώτη Χούντα και τη δεύτερη Χούντα για συγκεκριμένο σκοπό, έφεραν και τους πολιτικούς για συγκεκριμένο σκοπό να μην κουνήσουν το δαχτυλάκι τους στον δεύτερο Ατήλα. Υπήρχαν δυνατότητες, δηλαδή προλάβαινε να αντιδράσει αυτή η κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας του Κωνσταντίνου Καραμαλή κάτω από τις υπάρχουσες συνθήκες και να εμπλακεί σε ένα άμεσο πόλεμο? Ξέρουμε ότι είχαμε τα υποβρύχια, ξέρουμε ότι είχαμε φάντομ, τα πρώτα φάντομ που είχαν φτάσει στην Ελλάδα και ακινητοποιήθηκαν. Ζει ο Παναγιώτης Μπαλές αντιπτέραρχος, ο οποίος ήταν ο άνθρωπος που πήγε στην Αμερική, έφερε τα φάντομ. Μπορούσαν να πετάξουν και να φτάσουν. Πέταξαν, πήγαν στο Ηράκλειο από την Ανδραβίδα, φόρτωσαν και τα σταμάτησαν εκεί. Έσπασαν τις πόρτες των αμερικανικών αποθηκών με πυρομαχικά, πήραν βόμβες υπερσύγχρονες, τα φόρτωσαν, μπήκαν πάνω στα αεροπλάνα δεμένοι και έβαλαν τα πυροσβεστικά κάθετα στο διάδρομο για να μην απογειωθούν. Ακούστε εδώ, αυτή η ιστορία είναι τραγικό να έχουμε 200.000 πρόσφυγες στην Κύπρο, να έχουμε δεκάδες χιλιάδες ανθρώπους που έχασαν συγγενείς τους, κάποιοι είναι ακόμα αγνοούμενοι, και εμείς εδώ να γιορτάζουμε τη γιορτή της δημοκρατίας. Αυτό, ξέρετε, υποβιβάζει και την λογική του ελληνικού λαού. Ποια γιορτή της δημοκρατίας? Στις 24, κάθε 24 Ιουλίου η Ελλάδα τιμά την επάνωδο της δημοκρατίας. Ποια επάνωδος? Δηλαδή είναι σωστό εμείς να Σάββας ο γιορτάζουμε? Καλεντερίδης λέει ότι αυτή η μεγάλη θυσία και η μεγάλη προδοσία της Κύπρου δεν έπρεπε να αφήνει κανένα περιθώριο για τέτοιες γιορτές και γκαλά και μπουφέδες. Όχι, θα μπορούσε να γίνει αυτή η τελετή, αλλά να έχει άλλη ονομασία. Συμφωνώ, να είναι μια τελετή μνήμης στα θύματα. Σάβα, η υπόθεση έχει μείνει πίσω, έχει ξεχαστεί. Σήμερα η ελληνική διπλωματία κάνει μια προσπάθεια να επαναφέρει το Κυπριακό, αλλά σε ποια βάση, σε ποιες συνθήκες? Αν δεν αποχωρήσουν τα στρατεύματα από την Κύπρο και αν δεν δούμε το Κυπριακό με άλλο μάτι, όχι εμείς οι Τούρκοι,
και οι Αμερικανοί, δεν υπάρχει περίπτωση, νομίζω χάνουμε τσάμπα χρόνο. Στέφανε, ο σκοπός πραγματικά, τώρα θα μιλήσω και λίγο τελεολογικά, ο σκοπός της ζωής μου είναι να υπηρετώ την αλήθεια και το δίκαιο. Έχω ασκήσει κριτική και στον Τσίπρα και στον Κοτζιά για τη Συμφωνία των Πρεσπών. Όμως πρέπει να το πούμε ότι ο Κοτζιάς ήταν ο μόνος που έφερε για πρώτη φορά 40 τόσα χρόνια χωρίς εγγυήσεις, χωρίς στρατεύματα. Ναι. Και αυτό, νομίζω είναι το πιο απλό και το πιο ουσιαστικό της υπόθεσης. Για να λέμε την αλήθεια, είπαμε. Έτσι, οι Τούρκοι έχουν αυτή τη στιγμή 30-40 χιλιάδες στρατεύματα. Και με επιθετική διάταξη. Τι να κουνήσεις και πού να το κουνήσεις. Επίσης νομίζω ότι αυτοί που έκαναν το πραξικόπημα στην Κύπρο δεν δικάστηκαν ποτέ, που μας δίνει το δικαίωμα να εννοείται τα φυσικά πρόσωπα που συμμετείχαν στη επίπεδίου, που είναι δύο συγκεκριμένοι δεν ξέρω τι βαθμούς είχαν εκεί. Όχι, ένας ήταν ο Γεωργίτσης ο επιτελάρχης και ο άλλος ήταν ο Κομπόκης, ο διοικητής των καταδρομών. Αυτοί οι δύο έκαναν το πραξικόπημα. Ήρθαν στην Αθήνα, διαβουλεύτηκαν και πήραν κατευθύνσεις και τους συνδέσμους. Ο πατέρας της Δενίση που ήταν διοικητής της Εθνικής Φοράς και ήταν αντίθετος, τον κάλεσαν στην Αθήνα για διαβουλεύσεις, για να μην είναι κάτω, και έκαναν αυτοί οι δυο το πραξικόπημα. Αυτοί δεν τιμωρήθηκαν ποτέ. Πήραν και συντάξεις και συνέχισαν τη ζωή τους κανονικά. Ναι, και προήχθησαν, κάποιοι πήγανε και στο εξωτερικό, κάποιοι, δηλαδή ένας ναυτικός, αξιωματικός ναυτικού που βύθισε το ίδιο το καράβι που ήταν στην Κύπρο, τον έκαναν ακόλουθο άμυνο ναυτικό, ακόλουθο νομίζω στην Ουάσιγκτον. Θέλω να πω ότι σε αυτή την ιστορία αυτό το κράτος που το έχει κάνει συνήθιο βράβευσε τους προδότες και τιμώρησε τους ήρωες. Γιατί οι άνθρωποι που πολέμησαν κάτω, επειδή δεν θέλαμε ποτέ να δείξουμε ότι κάναμε ένα πόλεμο με την Τουρκία, έμειναν αδικαίωτοι και όσοι πέθαναν και όσοι πολέμησαν. Και ψάχναμε με DNA τα κόκαλά τους μετά να τα φέρουμε πίσω μετά από 40 χρόνια. Είναι μια τραγωδία η Κύπρος, την οποία ο ελληνισμός δεν πρέπει να την ξεχάσει. Δυστυχώς όμως έρχονται μέρες και δεν το βλέπεις αυτό το θέμα να κυκλοφορεί. Αν εξαιρέσει κανείς το βιβλίο του Παπαχελά, το οποίο έριξε ένα φως, ένα κομμάτι, βιβλίο, το οποίο είναι από τις καλύτερες συγγραφές για την ιστορία αυτή, διότι ανοίγει και κεφάλαια που δεν μπορούσαμε να τα δούμε από την αμερικανική στρατηγική, και πολλές προσπάθειες πολλών ανθρώπων, όσο περνά ο χρόνος, λειτουργεί σε βάρος αυτής της τραγωδίας. Ναι. Νομίζω ότι ο κύριος Φούσκας, ένας Θεσσαλονικιός που ζει στη Θεσσαλονίκη, έγραψε ένα βιβλίο πρόσφατα που αναφέρεται στους ενόχους, που ξεκινάει από το 1956 και καταδεικνύει τις ενοχές ορισμένων προσώπων. Μόλις κυκλοφόρησε, το ζήτησα να το πάρω και το βλέπω ότι συζητιέται και στην Κύπρο το θέμα. Θα έλεγα ότι ποτέ δεν είναι αργά. Θα πρέπει με κάποιο τρόπο αυτοί που οι πρωταγωνιστές του πραξικοπήματος να δικαστούν έστω και μετά θάνατο. Να τους αφαιρεθούν οι βαθμοί, να καταδειχθούν στην ελληνική κοινωνία, να καταδειχθεί ότι αυτό το κράτος και η δικαιοσύνη απονέμει δικαιοσύνη και δεν τιμά τους προδότες. Μήπως είναι και μια αφετηρία για κάτι διαφορετικό και στη λειτουργία του κράτους και της δικαιοσύνης, αλλά και της εξωτερικής μας πολιτικής. Γιατί είδα χθες τον κύριο Γεραπετρίτη, ενημέρωσε τους αρχηγούς των κομμάτων και τους υπεύθυνους για τα θέματα εξωτερικής πολιτικής, και είδα τι δικαιολογίες παρέθεσε στο θέμα του κοινού ψηφοδελτίου για τον ΟΑΣΕ, όπου εμείς υποστηρίζουμε τον Συνερλίογλου, έναν άνθρωπο που είναι από το βαθύ τουρκικό κράτος, έναν εθνικιστή φασίστα, και αυτοί στηρίζουν τη δική μας υποψηφιότητα της κυρίας Τελαλιάν. Και έδωσε κάποιες δικαιολογίες, οι οποίες πραγματικά θα υποχρεώσουμε την Κύπρο να ψηφίσει το Συνερλίογλου για να γίνει Γενικός Γραμματέας στον ΟΑΣΕ, ο οποίος Συνερλίογλου είναι υπέρ της κατάληψης της Κύπρου, ολόκληρης της Κύπρου από το τουρκικό κράτος. Συγγνώμη, αυτό δεν λέγεται εξωτερική πολιτική. Νομίζω ότι ο Χριστοδουλίδης θα... Δεν ξέρω, είναι μεγάλο ζήτημα πάνω. Άμα του στρίψουν το χέρι, τι να κάνει και ο Χριστοδουλίδης. Μάλιστα. Σάβα, σε ευχαριστώ πολύ. Ας μείνουμε σε αυτό, ας μείνουμε στην Κύπρο και ας μην γυρίσουμε στα αντραπικά, που είναι πάλι μια τεράστια ιστορία. Η υπόθεση της Κύπρου δείχνει την κατεύθυνση στην οποία η ελληνική
διπλωματία και στρατηγική και επιλογές της χώρας θα πρέπει να είναι στην άμυνά της κατά βάση. Διότι οι φίλοι μας είναι σήμερα φίλοι μας, αλλά έχουν τα συμφέροντά τους και τις επιλογές τους κατά περιόδους, οι οποίες στρέφονται πολλές φορές εναντίον μας. Λοιπόν, te ευχαριστώ για και την εγώ. πρόσκληση και χάρηκα που επικοινώνησα με τους φίλους μας στην Θεσσαλονίκη και στη Μακεδονία και με εσάς φυσικά εκεί στο σταθμό. Ευχαριστώ πολύ και καλημέρα. Γεια σας.